Καλησπέρα Tab, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα unboxing. Με αυτή τη φορά κάνουμε unboxing το GTA το 5, το V που μόλις κυκλοφόρησε για τους υπολογιστές. Αυτή είναι μια απλή έκδοση που την προμηθεύεστε από τα καταστήματα με τιμή 60 ευρώ. Πίσω γράφει τα χαρακτηριστικά, μας λέει ότι περιλαμβάνει κωδικό για το online. Μας λέει τα χαρακτηριστικά τα οποία μπορεί να παίξει ένας υπολογιστής. Παίζει σε όλα τα συστήματα μέχρι ακόμα και Windows Vista, 64-bit πάντα. Το λιγότερο για Intel επεξεργαστές είναι ένας quad-core, ο Q6600 στα 2,4 GHz, και για αντίστοιχα του AMD είναι ένας 9850. Τώρα RAM 4GB, video card είναι μια Nvidia 9800 GT 1GB και η αντίστοιχη της AMD είναι η 4870, και απλώς να προσέξετε μόνο να έχετε χώρο 65GB. Μετά τώρα στα recommended, ναι, είναι για τους Intel ο 3470, για τους AMD ο 8350, 8GB RAM. Η video card για την Nvidia είναι η 660 και για την AMD είναι η 7870. Αυτά. Εδώ πέρα, να τα ανοίξουμε. Από χώπον και βασάνων το βγάλαμε. Λοιπόν, πέρα το πακέτο, δεν έχει τίποτα mat, τίποτα έτσι πάνω, μόνο εδώ πέρα το V είναι λίγο γυαλιστερό, όπως δεν ξέρω αν μπορείτε να το διακρίνετε στην κάμερα. Από εδώ γράφει το τίτλο του παιχνιδιού, είναι σε CD. Ναι, πάμε να δούμε μέσα. Αυτό φεύγει, αλλιώς το πετάμε. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα ξεχωριστό, το αφήνω λιγάκι στην άκρη αυτό, ένα ξεχωριστό, το οποίο τι έχει μέσα, έχει εδώ το σήμα της Rockstar που το φτιάχνει το παιχνίδι. Μέσα τι έχει, και αυτό εδώ πέρα το πετάτε. Μας λέει ότι έχει μέσα $1.000.000 ευρώ, ξέρω τι είναι, στο παιχνίδι. Ευχαριστώ τη Rockstar. Αυτό τι είναι, κωδικό για το online, μην το δείτε κιόλας και πριν κι άλλα, για να μπω. Και εμένα αυτό μου αρέσει τρελά, είναι ότι έχει μέσα χάρτη. Αυτό περίμενα, τίποτα άλλο. Ο οποίος είναι και χρήσιμος κιόλας. Πες μου, δεν τον ανοίγω να τον δείτε, πάντως έχει χάρτη μέσα. Εμένα αυτό με νοιάζει προσωπικά, να έχει χάρτη μέσα. Ωραία, πάμε τώρα. Πηγαίνοντας να το ανοίγουμε, τα CD, έχει εδώ μέσα το τίτλο πάλι του παιχνιδιού. Και πίσω έχει ο Trevor, δεν είναι αυτός? Ναι. Ένας από τους αγαπημένους μου ήρωες του παιχνιδιού. Ανοίγοντας κι άλλο, βλέπουμε ακόμα δύο χαρακτήρες, αυτούς που δεν τους τσιπάδες. Και ανοίγοντας πιο μέσα, συγγνώμη, κάτι έγινε εδώ πέρα στον υπολογιστή. Βλέπουμε τα 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 CD. Που αυτό, τα 7 CD. Εντάξει, μιλάμε τώρα για 60GB παιχνίδι. Ναι. Τέλος πάντων. Θα ήθελα να σας πω ότι αυτό το παιχνίδι, το CD, κοστίζει 60 ευρώ. Δηλαδή όσο κάνει και από το Steam δηλαδή. Καλύτερα είναι να το πάρετε, σας προτείνω σε CD. Καθώς έχετε μέσα όλα αυτά. Έχετε δηλαδή και το χάρτη, από ότι είναι στην ψηφιακή μορφή που θα μπορούσατε να το πάρετε. Θα ήθελα να σας πω επίσης χρόνια πολλά, κάτι που ξέχασα να το πω στην αρχή. Θα ακολουθήσουν και άλλα βιντεάκια και σειρά μάλλον GTV, βασικά κάνα live stream, τίποτα τέτοιο. Γιατί τώρα αρχίζει και η εξεταστική περίοδος και είναι λίγο δύσκολο για μας. Αυτά είχα να πω. Το παιχνιδάκι είναι φοβερό, ειδικά το online, δεν το περίμενα δηλαδή να είναι τόσο ωραίο. Αυτά ήθελα να σας πω. Γεια σας.